η Θεσσαλονίκη στον πύργο κι ψηλά, ο αέτος τρονιάζει τα αετόπουλα. Στη Θεσσαλονίκη στον πύργο κι ψηλά, ο αέτος τρονιάζει του πάω τα παιδιά. Ο ουρανός γεμάτος ασπρόμαυρα πουλιά, σταυρά έτοιμα νουλα της πόλης καθεριά. Ο ουρανός γεμάτος ασπρόμαυρα πουλιά, σταυρά έτοιμα νουλα του πάω τα παιδιά. Νιώθω μεγάλη συγκίνηση, γιατί επί 14 χρόνια ήμουν και εγώ υπεύθυνος του γηπέδου και σε αυτά τα αποδυτήρια, βέβαια αλλιώτικα ήταν τότε, έζησα πολλά χρόνια και συγκινήθηκα τώρα που ξαναμπήκα, μετά από πολλά χρόνια. Στον ΠΑΟΚ με έφερε ο αείμνηστος νικηφόρος ο Τσαρπανάς την περίοδο 47-48. Και ξεκίνησα από τις τρίτες ομάδες του ΠΑΟ και μετά συνέχισα δεύτερη ομάδα, πρώτη ομάδα και τερμάτισα την καριέρα μου σε αυτό το γήπεδο το 1960. Είχα την τύχη να παίξω και στα εγγένεια αυτού του γήπεδου που έγιναν 59 μου φαίνεται, ναι, και θυμάμαι είχε ρίξει και το αεροπλάνο μία μπάλα. Μιλήσατε τώρα για τον κύριο Νικηφόρο. Διάβασα κάπου ότι είχε γίνει ένα περιστατικό όταν ήρθατε να σας δοκιμάσει ο ΠΑΟΚ. Εκείνη την εποχή, υπεύθυνος σηματισμού ήταν ένας, το λέγανε, ο Μίτσος ο Μαύρος. Ένας μαύρος αυτό, ήταν και φύλακας του γηπέδου. Μιλάμε για το γήπεδο του Συντριβανίου. Το οποίο, να κάνω μια παρένθεση, ήταν το συναχτήρι της προσφυγιάς. Κάθε Κυριακή μαζευόταν όλοι οι πρόσφυγες εκεί. Γιατί, ξέρετε, όταν ήρθαν οι πρόσφυγες, μείνανε σε διάφορες συνοικίες και δεν μπορούσαν να ανταμώσουν. Και βρήκαν το γήπεδο του ΠΑΟΚ, το Συντριβάνι, και ανταμώναν εκεί πέρα. Το περιστατικό, δε, που με ρωτήσατε, έχει ως εξής. Τότε οι φανέλες ήταν πεταμένες σε ένα μπαούλο. Πήρε ο Μίτσος μια φανέλα, εγώ ήμουνα και μικρός και αδύνατος και αυτός, και με την πετάει. Την πήρα, εγώ την έβαλα, αλλά βλέπω η φανέλα περνούσε το γόνατο. Τόσο μακριά ήταν, ήταν κάτω από το γόνατο. Και σκέφτηκα να φύγω, να κάνω. Σκεπτόμουν και τότε πέρασε από το μυαλό μου, λέω, για να είναι μεγάλη φανέλα, πρέπει να είναι μεγάλος και ο ΠΑΟΚ. Φαίνεται μεγάλος ο ΠΑΟΚ, μεγάλες και οι φανέλες του. Και έτσι το ξεπέρασα και αυτό. Ποια ήταν η αίσθηση του γηπέδου του Συντριβανίου και ποια της Τούμπας, ποιες είναι οι διαφορές? Δηλαδή πώς ήταν? Δεν υπάρχει σύγκριση. Ναι, είναι και ιστορικό, γιατί είναι το πρώτο γήπεδο του ΠΑΟΚ. Το πρώτο γήπεδο που έκανε ο ΠΑΟΚ, που είχε σαν γήπεδο, ήταν το Συντριβανίου. Εκείνο καταρχήν δεν είχε χόρτο, πρώτο. Και όταν έβρεχε, επειδή έκανε λάσπη, ρίχναν καρβουνόσκονη. Και καταλαβαίνετε, τώρα να πέσεις κάτω στην καρβουνόσκονη απάνω, τα πόδια μας γινόταν χάλια, τα αυτά. Άλλες συνθήκες ήταν, βέβαια. Έτσι ήταν, εδώ είναι πιο καλές συνθήκες, χόρτο. Σε όλα τα πράγματα οι ποδοσφαιριστές έχουν πιο βελτίωση. Πώς περνούσε τη μέρα του? Κοιτάξτε, εγώ ξεκίνησα, όταν ξεκίνησα στον ΠΑΟΚ, ήμουν μαθητής. Είχα το σχολείο και το ποδόσφαιρο. Βέβαια, εκείνη την εποχή
ξέρετε, γεννήθηκα στο Συνοικισμό Ευαγγελιστρίας από το Πανεπιστήμιο, πιο απάνω εκεί που είναι, και εκεί είχαμε πολλές σαλάνες. Και όλη την ημέρα παίζαμε μπάλα. Όλη την ημέρα κλωτσάγαμε μπάλα. Και στον ΠΑΟΚ βέβαια, μετά πηγαίναμε στον ΠΑΟΚ, κάναμε τις προπονήσεις, τα παιχνίδια μας. Κοιτάξτε, ήταν εκείνη η εποχή, επειδή εγώ έζησα όλες σχεδόν τις εποχές, πριν την τελευταία πενταετία, εξαετία, ξέρω εγώ, ήταν πιο ρομαντική. Η καζούρα μεταξύ των φιλάθρων ήταν πιο όμορφη. Δεν μαλώναν οι φιλαθροί. Πειραζόντουσαν, αλλά δεν μαλώναν. Ξέρετε, τότε καθόταν ο Αριανός με τον Παουξή, τον Ηρακλειδέα, τον αυτόν. Τώρα είναι λίγο δύσκολα, τα πράγματα γίνανε, αλλάξαν πολύ. Πώς σας αντιμετώπιζε τότε ο κόσμος, δηλαδή τι φωνάζανε στο γήπεδο? Τι φωνάζανε? Το πρώτο, υπήρχαν πολλά σλόγγαν εκείνης η εποχή. Ήτανε το πάω και ξέρω ψωμί. Αυτό το σλόγγαν, ξέρετε πώς βγήκε. Παίζαμε, η ώρα 11 παίζανε οι τρίτες ομάδες, οι δευτέρες ομάδες. Η ώρα 1 παίζανε οι τρίτες ομάδες και η ώρα 3 παίζανε οι πρώτες. Οι παοξίδες ερχόντουσαν από τις 10.30 στο γήπεδο με το καρβέλι τους. Ένα ψωμί, ελιές, τυρί, πράγματα κακό. Και καθότανε μέχρι να τελειώσει το δικό μας το παιχνίδι, που τελείωνε 5.30-6. Και τρώγανε και βλέπανε το. Αλλά το ψωμί από τις 10.30 μέχρι τις 11 είχε ξεραθεί. Και αυτοί τρώγαν και λέγανε, δεν βαριέσαι, πάω και ξέρω ψωμί. Και από εκεί βγήκε το πάω και ξέρω ψωμί. Εμείς, και εγώ και άλλοι που παίξα στην εποχή μου, δεν πήραμε χρήματα. Αλλά πήραμε την αναγνώριση του κόσμου. Η Θεσσαλονίκη, ξέρετε, εκείνη την εποχή ήταν πιο μικρή. Δεν είχε αυτό τον πληθυσμό. Λοιπόν, όταν βγαίναμε στον δρόμο, από τους 100 που συναντούσαμε, οι 70-80 μας χαιρετούσαν. Μας αγκαλιάζανε, μας χαιρετούσαν. Και αυτή ήταν μια αναγνώριση. Και μετά, εγώ που έκανα δικές μου δουλειές, οι παοξίδες, δόξα τω Θεώ, δεν με άφησαν, με υποστήριξαν, με στήριξαν, δόξα τω Θεώ. Ήταν δύσκολες εποχές. Όχι, κανένα πριν. Πήραμε και υπήρχε ένα, ο Δήμος είχε βάλει ένα κύπελο. Αν έπαιρνες 3 χρόνια συνέχεια το πρωτάθλημα, έπαιρνες το 3-4 επαγγελματικό του Δήμου, το οποίο το πήραμε κι εμείς. Αλλά δεν είχαμε πριν τίποτα, λεφτά δεν είχαμε. Αργότερα, μετά το 56-57, αν θυμάμαι καλά, κάτι ψηλό πριν, κάτι ψηλό. Να σας πω μια ιστορία, ανέκδοτη είναι κι αυτή. Στο τέλος του αγώνος, ο έφορος μας έφερνε 10 γκαζόζες. Εκείνη την εποχή ήταν οι γκαζόζες. Και οπότε πήραμε εμείς, δεν έμεινε μια για, ένας δεν είχε να πάρει. Και του λέμε το έφορο, 11 παίζουμε. Βέβαια, ο τερματοφύλακας δεν τρέχει, λέει, να μην πει. Καταλαβαίνετε πόση οικονομία κοιτάζαν να κάνουν οι άνθρωποι. Τα παιχνίδια εκτός έδρας. Όταν φεύγατε για παιχνίδι στην Αθήνα. Εκτός έδρας. Πηγαίναμε πολλές, όταν πηγαίναμε στην Αθήνα, ξέρετε, τότε γινόταν το τοπικό πρωτάθλημα και ο πρώτος της Θεσσαλονίκης έπαιζε με τον πρώτο του Πειραιός και τον πρώτο των Αθηνών για το πρωτάθλημα Ελλάδος. Εμείς πηγαίναμε, στην αρχή πηγαίναμε με αεροπλάνο, Dakota, το οποίο μας οδηγούσε το Υπουργείο Εθνικής Αμήνης, ο Θεμελής, αυτός που μας έδωσε το χώρο για το γήπεδο. Και το Dakota δεν ήταν με θέσεις όπως είναι τώρα τα αεροπλάνα, ήταν με θέσεις γύρω-γύρω, που πέφτανε οι αλεξιπροδιστές, ήταν πολεμικά Dakota. Και μετά πηγαίναμε με Πούλμαν. Εγώ θυμάμαι ένα παιχνίδι, παίζαμε κύπελο Ελλάδος στο Άργος με τον Πανεργιακό. Πήγαμε με πράσινο λεωφορείο σε 17 ώρες για να παίξουμε. Τι σας έχει λείψει? Το ποδόσφαιρο.
Και τι δεν θα ήθελα να ξαναπαίξω. Όποιος δεν το έπαιξε δεν ξέρει. Όποιος δεν το έπαιξε. Αυτή η μπάλα είναι μαγεύτερα. Ειλικρινά σας λέω. Δεν ξέρω, εγώ με την μπάλα τρελνόμουνα. Και τώρα ακόμα στην ηλικία που είμαι, παρακολουθώ ανελιπώς ποδόσφαιρο. Ξένα παιχνίδια, δικά μας παιχνίδια, μ' αρέσει πολύ, δεν ξέρω. Επειδή η ζωή μου δέθηκε με την μπάλα, μ' αρέσει πολύ. Τον ΠΑΟΚ ποτέ δεν θα τον αφήσει ο Θεός. Έχει μια ιστορία και θα τη διατηρήσει. Θέλω να κάνω μια ευχή. Ο κύριος Ιβάν να εξακολουθεί να στηρίζει τον ΠΑΟΚ. Και όσα παιδιά έρχονται στον ΠΑΟΚ, ασχέτως αν είναι επαγγελματίες, να τιμάνε και να αγαπάνε τη φανέλα του ΠΑΟΚ. Διότι η φανέλα του ΠΑΟΚ έχει μια ιστορία.